Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε. Απλά πάτησε και το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή σε 9 η ώρα το βράδυ όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο επίσης που γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ κάνουμε ένα περίπου 2 live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποια ιστορία θα βγει. Τι θέλει να μας πει η ενέργειά μας σήμερα. Ποια ιστορία θα βγει. Για να δούμε. 4 ράβδοι. Οι 4 ράβδοι μιλούν για επανασύνδεση ή τέλος πάντων για μια κατάσταση που θέλεις να νιώσεις ασφάλεια. Να κάνεις ένα ασφαλές καταφύγιο για σένα και να το δημιουργήσεις με πολύ χαρά, με ισορροπία και κοινωνική αποδοχή. Άρα είσαι ένα άτομο που σε ενδιαφέρει πάρα πολύ τι θα πει ο κόσμος ή τέλος πάντων θέλεις να τα έχεις καλώς καμωμένα, να υπάρχει μια αρμονία, ρε παιδί μου, μια ηρεμία θα έλεγα. Αυτό έρχεται στη ζωή σου, χαλαρώνεις μετά από πάρα πολύ καιρό. Εάν πρόκειται για την επανασύνδεση, έρχεται κάποιος που θέλει το ίδιο με σένα, να γίνεται λιμάνι ο ένας για τον άλλον, έτσι. Και να δουλέψετε και οι δύο γι' αυτό. Έχουμε την κάρτα της δικαιοσύνης, έχουμε και τα 2 πεντάκια και στη μέση 8 πεντάκια. Κάποιος λοιπόν που δείχνει ότι δεν μπορούσε να ισορροπήσει στο παρελθόν, τώρα θέλει αυτή την ισορροπία και μάλιστα να την κάνει με απόλυτο τρόπο, να δικαιωθείς σε ό,τι αφορά το παρελθόν, κάποιες αλήθειες εδώ, αλλά και μετά από πάρα πολύ καιρό, εδώ να συζητήσετε με αυτόν τον άνθρωπο, να τα βάλετε κάτω, να δείτε τι έχει απομείνει και να εστιαστείτε πώς να βελτιώσετε την σχέση σας. Δείχνει για μια σχέση η οποία έχει χαλάσει με πάρα πολύ άσχημο τρόπο, γιατί δεν μπορούσατε να χειριστείτε τις καταστάσεις μεταξύ σας. Με μπόρες, εδώ υπάρχει ένα πήγαινέλα, υπάρχει μια ανισορροπία, υπάρχει μια κατάσταση που δημιουργήθηκαν πολλές εντάσεις και κάποιος δεν μπορούσε να χειριστεί τις ευθύνες του, να διαχειριστεί αυτό που έπρεπε να διαχειριστεί στην σχέση σας. Άρα λοιπόν, επειδή δεν μπορούσατε να προσαρμοστείτε, είχε χαθεί η ισορροπία, έγινε μια αδικία εδώ που η ιστορία μας λέει ότι εδώ πέρα κάποιος δεν έχει λειτουργήσει με αντικειμενικότητα, σε αδίκησε, σου έριξε τις ευθύνες, καταλαβες, και με έναν τρόπο, συγγνώμη για τον ήχο, και με έναν τρόπο δείχνει ότι δεν υπήρξε, μάλλον θα σου το πω λίγο διαφορετικά. Έγινε ό,τι έγινε γιατί κάνατε τις επιλογές που κάνατε και οι δυο σας, και θα ξαναπώ, αντί να έχετε ισορροπία, διχαστήκατε και οι δύο για διάφορες καταστάσεις. Είναι σαν να βλέπετε κάποια στιγμή ο ένας σαν κόκκινο πανί με τον άλλον. Δηλαδή, ενώ έπρεπε να είχατε ηρεμία, ξέρεις αυτό, μια σχέση, τι έχει ηρεμία, χαρά κτλ. Κάποια στιγμή δεν υπήρχε αντικειμενικότητα, δεν υπήρχε διαφάνεια, δεν υπήρχε αναγνώριση, οπότε μόλις βλέπατε ο ένας τον άλλον, είχατε γίνει κόκκινο πανί και εσείς για αυτόν και αυτός για σας. Για πάμε να δούμε λοιπόν τώρα αυτή η ισορροπία τώρα. Για να δούμε. Έχει να κάνει το άνοιγμα με την ισορροπία και τη δικαιοσύνη. Υπότιτλοι νερού. Κάποιος θέλει να έρθει, ο οποίος θέλει να σου κάνει μια πρόταση που φυσικά βασίζεται στο συναίσθημα λόγω του υπότι νερού. Μια πρόταση η οποία θα έχει ξεκινήσει με μηνύματα. Είπαμε, και το ξέρεις φαντάζομαι τώρα πια, ότι είναι ένας μήνας επανασυνδέσεων. Okay. Εδώ η λέξη κλειδί είναι η διαίσθηση. Θα το διαισθανθείς πριν έρθει το μήνυμα. Σου το λέω συνέχεια αυτό, έτσι. Κάπως θα το νιώσεις, θα νιώθεις περίεργα. Επίσης αυτό το μήνυμα θα σου μιλά με τρυφερότητα, θα σου λέει κάποια λόγια τρυφερά αυτός ο άνθρωπος,
θα επιστρατεύσει όλη του τη γοητεία και θα σε προσκαλέσει, μπορεί και να προκαλέσει και να σε προσκαλέσει σε μια κατάσταση η οποία θέλει, είπαμε, να σου προσφέρει την καρδιά του, μάλιστα. Αυτός ο τύπος είναι αυτός που η τύπισσα είναι αυτή που είπα πριν, ότι είχατε φτάσει σε ένα σημείο στο παρελθόν να έχετε και οι δύο επικίνδυνες συμπεριφορές ο ένας με τον άλλον, προδοσίες, ίσως και πολλά μαλώματα, ξαφνικά μαλώματα όμως, μία εχθρική στάση όπως σου είπα, και τελικά τι καταλάβατε και οι δύο, ότι όλο αυτό ήταν τίποτα. Δεν κέρδισε κανείς, ίσα ίσα υπήρξε μια ήττα η οποία ήταν καταστροφική και για τους δυο σας. Αυτό δείχνει εδώ, τα 5 ξύφη, τα μαλώματα που είχατε και τα λόγια που έχετε πει, τα σκληρά λόγια, δεν κέρδισε κάποιος από αυτά. Πάλι μας μιλάει για μια έτσι ενέργεια αδικίας εδώ. Το θέμα ποιο είναι τώρα, ότι όλα αυτά που έγιναν στο παρελθόν δεν έχετε κάνει επεξήγηση, ίσως μείνατε σε μισά λόγια, σε μισές καταστάσεις και κρατήσατε μυστικά το τι νιώθετε ο ένας για τον άλλον και σε απόσταση φυσικά. Και έτσι δεν είχατε εξέλιξη. Αντί να έχετε εξέλιξη, είχατε προφανώς έναν χωρισμό εδώ στο παρελθόν, ναι. Και από τα 5 ξύφη με πάτε στα 8, αυτός ο χωρισμός έγινε και από εκεί και πέρα δεν υπήρχε η επικοινωνία. Γιατί και οι δυο σας κλειστήκατε σε μια κατάσταση ανασφάλειας και κάνατε μόνο άσχημες σκέψεις. Δεν υπήρχε δηλαδή σύνδεση, άρα κόπηκε η επικοινωνία ξαφνικά, περιορίστηκε ή κόπηκε και άρχισε να αυξάνεται ο φόβος και η σύγχυση εδώ, ότι δεν υπάρχει πια διέξοδος, δεν υπάρχει κάτι που να βοηθάει για να ξαναείστε μαζί. Προφανώς εδώ λοιπόν δεν βλέπατε την εξέλιξη και όταν σταμάτησε η ιστορία σας, μετά δεν είχατε από κάπου να πιαστείτε, δεν είχατε κάποια επικοινωνία, άρα δεν μπορούσατε να πιαστείτε ότι ξέρεις, θα έρθει αυτός ο άνθρωπος ή κάπως θα βρεθούμε ξανά στο μέλλον μαζί. Και με την Πανσέλινο εδώ, τη Σελήνη, που ακόμα δεχόμαστε την ενέργειά της από τις 30 του μηνός που είχαμε, αρχίζετε να κατανοείτε περισσότερο τα κρυμμένα γεγονότα ή γίνονται αποκαλύψεις. Οι αποκαλύψεις πρώτα θα βγουν στο υποσυνείδητό σας, δηλαδή θα ακούσετε τη διαίσθησή σας και η διαίσθησή σας θα σας πει τι έχει γίνει. Είναι σαν αυτό που λέμε, μα εγώ καταλάβαινα, σκεφτόμουν, ήξερα, αλλά δεν μπορούσα να βρω αποδείξεις κτλ. Αυτό λέει η διαίσθηση, ότι θα σας ενημερώσει τι έχει γίνει και για κάποιους ίσως έγινε μια ανάδυση από τους πιο βαθύς φόβους. Δηλαδή υπήρχαν βαθιές σκέψεις οι οποίες κάπως βγήκανε στην επιφάνεια και ίσως δεν είχατε δώσει την ανάλογη προσοχή στο παρελθόν. Μάλιστα. Άρα υπήρχε τώρα το ένστικτο που σας έλεγε πρόσεχε και το ασυνείδητο που ίσως δεν θέλατε να το φέρετε μπροστά στο συνειδητό σας για να συνειδητοποιήσετε ότι δεν θέλετε να το πιάσετε και οι δυο. Άρα τι είχα πει για να μην σε μπερδεύω πολύ. Είπατε λοιπόν κάποια στιγμή ότι δεν μπορούμε να είμαστε μαζί και έτσι εγκλωβιστήκατε χωρίς να έχετε καμία επικοινωνία. Αυτή είναι η γενική εικόνα. Και με τα 7 ξύφη, τι γίνεται με τα ξύφη εδώ, χαμός, και με τα 7 ξύφη έφυγε κάποιος, αυτός ο κάποιος πάντα κοιτούσε προς τα πίσω, δηλαδή τι κάνεις, μαθαίνει για σένα, κρυφά. Έχει μια κρυφή δράση αυτός ο άνθρωπος, είναι ο περιβόητος κλέφτης, έτσι, αυτός που φεύγει με έναν ύπουλο τρόπο. Αυτός θα μας πει ότι εγώ έφυγα για να αποφύγω τις συγκρούσεις, δηλαδή γι' αυτό σου λέω στην αρχή ότι το έριξε σε σένα όλο το θέμα, ότι εσύ δημιουργούσες τα ζητήματα για να έρθουν οι συγκρούσεις μεταξύ σας. Έτσι λοιπόν θα σου πει ότι εγώ έφυγα για να αποφύγω τις συγκρούσεις. Και απ' την άλλη μας λέει για έναν άνθρωπο που δρά κρυφά και έκλεψε πράγματα από σένα. Τώρα αυτά μπορεί να είναι κυριολεκτικά, μπορεί να είναι γενικά κλοπές, κλοπή συναισθηματική, κλοπή κανονική. Γενικά υπήρχε μια
στρατηγική εδώ η Πουλή και το χειρότερο είναι το μυστικό, δηλαδή είχε κρυφή ζωή σε διάφορα πράγματα, σε διάφορες καταστάσεις σε σχέση με εσένα. Βρέθηκε λοιπόν σε διλήμματα αυτός ο άνθρωπος και προετοιμάστηκε, έκανε προετοιμασίες για να επεκτείνει τη ζωή του σε ό,τι αφορά χωρίς εσένα, έτσι. Τελικά βρίσκεται σε μια κατάσταση σήμερα που αρχίζει και μετανιώνει γι' αυτό, βρίσκεται σε μια κατάσταση που προσπαθεί να βρει την ισορροπία και οργανώνει τα επόμενα βήματά του. Όπως σου είπα, για να έρθει με τους 2 ράβους και τον ακόλουθο νερού προς τα εσένα και θα αναλάβει το ρίσκο. Δηλαδή ξέρει ότι έκανε ό,τι έκανε και τώρα θα αναλάβει το ρίσκο να έρθει και μάλιστα, όπως σου είπα και λίγο πριν, θέλει να έρθει με έναν έλεγχο. Γι' αυτό με σχεδιασμό έφυγε, με σχεδιασμό θα έρθει, το κάνει πολύ μεγάλη, βάζει πολύ μεγάλη δουλειά πάνω σε αυτό και προσπαθεί να σκεφτεί τι προοπτικές έχει αυτή η ιστορία δικιά σας και έρχεται κατ' επιλογή φυσικά, αλλά και προετοιμάζεται, ξαναλέω, για αυτή την επάνωδο. Με τα 8 κύπελα βλέπεις την Πανσέλινο, έχουμε 2 κάρτες εδώ έντονης ενέργειας. Αυτό το διάστημα, ακριβώς αυτό το διάστημα, βρίσκεται κάπου που θέλει να απομακρυνθεί από εκεί που βρίσκεται. Δεν το γεμίζει πλέον τίποτα και είπαμε ότι θα κάνει τη συνειδητή επιλογή. Αυτή τώρα η συνειδητή επιλογή έχει να κάνει και με άλλα πράγματα. Δηλαδή ότι η ιστορία αυτή έχει σχέση με τα 3-3,5 τελευταία χρόνια. Κάποιος απομακρύνθηκε σε αυτά τα χρόνια, κάποιος έρχεται σε αυτά τα χρόνια, κάπως ήρθατε σε αυτά τα χρόνια. Γενικά δείχνει ότι έχει να κάνει με τον χρόνο στους ιχθύς. Γι' αυτό το αναφέρω αυτό. Οπότε αποφασίζει τώρα. Υπήρχε δηλαδή τα 3 τελευταία με 3,5 χρόνια μια κατάσταση εγκλωβισμού, μια κατάσταση που κάποιος ήταν αλλού και δεν το γέμιζε εκεί και τώρα παίρνει αποφάσεις για να φύγει, για να έρθει σε σένα, με κάποιο τύπου, όχι δειλία ακριβώς, έχει και τη δειλία, αλλά περισσότερο είναι σκέψη αν θα πάρει το ρίσκο που μας είπε πιο πριν, ότι θα το πάρει το ρίσκο. Ναι, γιατί έχει κάνει την ενδοσκόπηση με τον ερημίτη, γιατί αυτό που μας είπε ότι δεν γεμίζει τη ζωή του εκεί που βρίσκεται, μας λέει ακριβώς μετά ότι ζει μια μοναχικότητα και τώρα μέσα από την αυτοπαρατήρηση που κάνει, δηλαδή στη φάση που βρίσκεται ότι κάτι πρέπει να κάνω για να φέρω ευτυχία στη ζωή μου, αυτή η εσωτερική αναζήτηση λοιπόν τον φέρνει σε μια κατάσταση απόσυρσης, άρα με εκείνα τα πρόσωπα που βρίσκεται δεν έχει καμία ενέργεια, να το πω έτσι, και έψαχνε και για αρκετό καιρό έψαχνε την εσωτερική του αλήθεια, αλλά και είχε και θέματα από εξωτερικές επιρροές αυτός ο άνθρωπος, μάλιστα. Και με τον αυτοκράτορα δείχνει εδώ ότι έχει κάποια άτομα στη ζωή του που διαχειρίζεται. Κάποιοι εξαρτώνται από αυτό το άτομο. Μπορεί να είναι παιδιά, μπορεί να είναι γυναίκα, μπορεί να είναι επαγγελματικά. Γενικά δείχνει έναν αυτοκράτορα εδώ που έχει εξουσία και κάποιοι είναι προστατευόμενοι του. Οπότε όμως αυτός τι μας λέει εδώ, ότι στο παρελθόν στη ζωή του λόγω αυτών των υποθέσεων υπήρχε ένας χάος. Άρα τώρα πρέπει να οργανώσει καλύτερα την κατάσταση και να βάλει καινούριους κανόνες σε αυτόν το πύργο ζωής που έχει και να χτίσει τα πράγματα πιο γερά. Οπότε τώρα έρχεται με ακλόνητη διάθεση και σκέψη προς εσένα, δηλαδή ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει, μάλιστα. Ακριβώς αυτό, δες πω, τι ωραία τα λέει. Ακριβώς αυτό ξέρει τι θέλει γιατί πήρε τα μαθήματα 6 ξύφη, που σου λέει ότι εγώ τώρα κάνω μια μετάβαση στη ζωή μου, κινούμε προς τα εσένα μέσω ταξιδιού, μετακίνησης, μετακόμισης, γιατί θέλω να φύγω από τα προβλήματα. Ενώ είχε φύγει από κοντά σου γιατί νόμιζε ότι εσύ ήσουν το πρόβλημα,
εκεί που είναι δημιουργήθηκαν περισσότερα προβλήματα και τελικά μέσα σε αυτή την ανισορροπία προσπαθεί να βρει ισορροπία και η ισορροπία δείχνει ότι είσαι εσύ μάλιστα. Όπα, με τους 9 ράβδους έχει φοβίες, εντάξει, το είπαμε αυτό. Είναι πολύ κοντά στο να γίνει εξέλιξη αυτή, είναι πάρα πολύ κοντά, αλλά είναι και πάρα πολύ τραυματισμένο αυτό το άτομο και είναι πολύ κουρασμένο. Έχει δώσει μάχες σαν αυτοκράτορας, όπως είπαμε, για να τακτοποιήσει θέματα που είχε στη ζωή του και έχει τραυματισμό, δηλαδή πληγωμένος είναι αυτός και φοβισμένος, το ξαναλέω. Φοβάται πάρα πολύ τη δική σου, ε, πώς θα το δεχτείς πίσω. Ναι, προσπαθεί, λέει, βασικά θα είναι σε επιφυλακή αυτό το άτομο. Θα την κάνει την προσπάθεια και είναι λίγο πριν το τέρμα, δηλαδή έχει κάποιους μήνες που σκέφτεται αυτή την εξέλιξη και τώρα είναι λίγο πριν το τέρμα να πάρει την τελική απόφαση. Όπα, και με το αστέρι δείχνει ότι, κάτσε να σκεπάσω λίγο την κάρτα, και με το αστέρι δείχνει ότι το έχετε πίστη αυτό και οι δυο σας ότι θα καταφέρετε στο τέλος να είστε μαζί και εσείς το πιστεύετε και έχετε τους δικούς σας φόβους και αυτό το άτομο το πιστεύει. Αυξάνεται η πίστη του πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα και θα κάνει τι είναι ο υδροχόος, τι είναι το αστέρι, ο υδροχόος βασικά, η επανάσταση. Θα επαναστατήσει αυτός ο αυτοκράτορας για να καταφέρει να είναι μαζί σου. Μάλιστα, και γίνεται βασιλιάς Ξυφών, βάζει τη λογική τώρα. Τώρα είναι και ο βασιλιάς Ξυφών και η βασίλισσα Ξυφών βάζουν όρια. Έτσι λοιπόν αυτός λέει ότι τώρα θυμήσου το άδικο που είχαμε στο παρελθόν, τώρα θέλει να κάνει κάτι δίκαιο για σένα, θέλει να σε δικαιώσει λοιπόν. Θέλει να είναι κυρίαρχος στο μυαλό σου και θα κάνει και άλλη στρατηγική, πάλι θα δημιουργήσει, όπως είπαμε, σχέδια, θα δημιουργήσει εικόνες, σενάρια, θα φτιάξει σενάρια για να έρθει κοντά σου, αλλά θέλει να έρθει με ηγεμονική θέση, δηλαδή θέλει να έρθει σαν ηγεμόνας, θέλει να τον θαυμάσεις αυτόν τον άνθρωπο. Να του πεις, ρε παιδί μου, πώς τα κατάφερες όλα αυτά, πώς πήρες αυτές τις αποφάσεις, μπράβο σου με τον υπότι Ξυφών. Δηλαδή, ενώ τον λες δειλό για το παρελθόν, ενώ τώρα λες πω εσύ κατάφερες αυτά τα πράγματα να τα εξελίξεις. Γιατί εσύ που ξέρεις την ιστορία, εδώ ξέρεις ότι είναι πολύ δύσκολο αυτός ο άνθρωπος να πάρει αυτές τις αποφάσεις που είναι να πάρει. Ειδικά αν έχει άλλη οικογένεια. Και με τα 7 πεντάκτηνα λέει εδώ ότι όλο αυτό χρειάστηκε μία αναμονή, να βρεθείτε σε μία αναμονή και τώρα θα εξετάσετε εσείς με αυτό τώρα που θα έρθει κοντά σου, θα εξετάσεις την πορεία, αν άλλαξε, πώς άλλαξε, πόσο άλλαξε και το καθεξής. Αυτό λέει για σένα, θα δείξει αν η υπομονή που έκανες, η επένδυση που έχεις κάνει σε αυτή τη σχέση, ήρθε η ώρα να δεις τι θα πάρεις από όλα αυτά, δηλαδή η κούραση, η ταλαιπωρία, ο πόνος κτλ. Τώρα μας λένε ότι ήρθε η ώρα να πάρεις αυτό που πρέπει να πάρεις, αυτό που αξίζει σύμφωνα με αυτό που έχεις πράξει εδώ πέρα. Είπαμε, θα έχουμε μία δίκαιη κατανομή των, της ενέργειας. Ενέργεια εννοώ για την αγάπη σας, έτσι. Αυτός ο άνθρωπος σε αδίκησε, είπαμε, στο παρελθόν. Μάλιστα. Πολύ καλά. Πάμε να ρωτήσουμε τώρα να δούμε εδώ πέρα τι θα δούμε. Κάποιες λεπτομέρειες, έτσι. Λοιπόν, για τον ερημίτη μας λέει ότι και εσύ και αυτό το άτομο ζήσατε στιγμές απομόνωσης σε σχέση ο ένας με τον άλλον ή και στην πραγματικότητα, δηλαδή μπορεί να κλειστήκατε στον εαυτό σας. Αυτό το άτομο μας λέει ότι το έχει κάνει αυτό. Υπότης Ξυφών. Λέει ότι μετά από αυτή τη διαδικασία του ερημίτη και δίνοντας με τους 5 ράβδους στη μάχη, θα έχουμε εξελίξεις. Αυτός ο άνθρωπος λέει ότι πίστευε ότι θα υπάρχει κι άλλος χρόνος, κάποια στιγμή όταν χωρίσατε δεν ήταν και ο ίδιος προετοιμασμένος μάλλον του ήρθαν τα πράγματα κάπως περίεργα και δεν μπορούσε να τα διαχειριστεί τότε.
Αυτό μας δείχνει στην ουσία, γιατί για να μου βγάζει εμένα τον κλέφτη και τους 9 ράβους απέναντι, κάτι και σε αυτόν τον άνθρωπο έγινε ξαφνικά. Και δεν είχατε το χρόνο, λέει, να επεξεργαστείτε τα πράγματα και ιδίως αυτός να πάρει τις αποφάσεις. Τώρα λοιπόν με 2 κάρτες μας λέει ότι μετά από πολύ ώριμη σκέψη παίρνει την απόφαση. Ποια απόφαση παίρνει? Βλέπεις, ο ερημίτης. Α, είναι συγκλονιστικό. Δες. Ο ερημίτης, ο υπότης Ξυφών, ο υπότης Ξυφών, ο ερημίτης. Πω. Πραγματικά είχε να κάνει με τον Κρόνο, θυμάσαι που σου είπα για τον Κρόνο στους Ιχθύς. Το θυμάσαι, το βλέπεις τον Κρόνο. Ορίστε. Βέβαια εδώ είναι στην Παρθένο, όλα γιατί είναι ο δικός του, πες το... Αχ, τώρα δεν μου έρχεται η λέξη, εσύ, πλανήτης, αλλά δεν στοιχύνεται τώρα πόσο ξεκάθαρα στο λέει, πόσο ξεκάθαρο άνοιγμα είναι αυτό. Έτσι λοιπόν δείχνει ότι τώρα καθώς πάμε σε μία νέα σελήνη, αυτός ο άνθρωπος κάνει και νέες κινήσεις, θέλει να τα αλλάξει όλα, να πάει σε καινούρια γεγονότα, σε καινούριες καταστάσεις, να έρθει κοντά σου. Έχουμε ένα βασιλιά Ξυφών που, πες το, καθαρίζει, έχει διάβγεια τώρα, καθαρίζει το μυαλό του και ξέρει τι θέλει. Θέλει τους 4 ράβους, με αυτή την κάρτα που ξεκινήσαμε. Θέλει την επανασύνδεση. Και ενθουσιάζεται με τη σκέψη αυτή, με τον ακόλουθο ράβδο. Θέλει να είσαι το δικό του λιμάνι. Θέλει να χτίσει έναν θρόνο, να σου χτίσει έναν θρόνο δίπλα στην αυτοκρατορία αυτού του αυτοκράτορα και να είσαι το λιμάνι του. Για να δούμε γιατί δίλιασε. Και ειδικά αυτές τις μέρες έχει λίγο μια περίεργη ενέργεια. Θα τον βλέπουν γύρω του κάπως να κλείνεται στον εαυτό του, να περπατάει πολύ αργά. Εσείς μπορεί να έχετε πρόβλημα με τα πόδια σας, να μην μπορείτε να πάρετε τα πόδια σας που λέμε, να σέρνομαστε. Μια τέτοια ενέργεια. Ναι, βγαίνει ο υπότης πεντάκτηνων, ο φόβος είναι αυτός που τον σταματάει. Γιατί άρχισε, το ξέρουμε πολύ καλά. Βλέπεις, άργησε μήνες εδώ για κάποιους. Ο φόβος λοιπόν το σταματάει, αυτό είναι ένα πρόβλημα πολύ σοβαρό για αυτόν, γιατί όταν έχεις ένα αυτοκράτορο και ένα βασιλιά Ξυφών, δεν περιμένεις από αυτούς τους δύο να κρυφτούν ή να μην μπορούν να πάρουν αποφάσεις. Αυτοί, άμα δεν μπορούν να πάρουν αποφάσεις, ποιος θα πάρει? Ο ένας είναι το μυαλό και ο άλλος είναι η δομή. Καταλαβαίνεις. Αυτός ο άνθρωπος δεν είχε να διαχειριστεί, δεν δούλευε καλά το μυαλό του να διαχειριστεί τη δομή της ζωής του. Άρα δεν θα ένιωθε αυτό το φόβο. Δηλαδή δεν μπορούσε να διαχειριστεί μέχρι τώρα την κατάσταση που είχε ο ίδιος χτίσει. Και έτσι πως τα έκανε και μαντάρα και μαζί σου, οπότε δεν θα φοβάται. Είναι πάρα πολύ λογικό. Για να δούμε τώρα με τον αυτοκράτορα. Έχει σημασία τώρα αυτός εδώ πέρα θέλει, λέει, να δώσει πράγματα, να σε κάνει να είσαι, πώς το λένε, να είσαι η γυναίκα που θα βάλει στη ζωή του, ρε παιδί μου, ξέρεις. Με τους 2 ράβδους, 2 ράβδοι, από τις 5 κάρτες οι 2 είναι ίδιες, σκέφτεται, υπολογίζει, επεκτείνει, επιθυμεί, προσαρμόζεται, κάνει αυτές τις σκέψεις για να πάρει την απόφαση, την παίρνει. Αλλά είναι σε αυτή τη φάση τώρα ότι προετοιμάζομαι, είμαι στην προετοιμασία. Εντάξει, έχω τον υπότη Ξυφών, υπότης πεντάκτηνος, στασιμότητα. Έχω τον υπότη Ξυφών, πολύ γρήγορη ενέργεια, μόλις πάρω την απόφαση, 2 ράβδοι. Που οι 2 ράβδοι μας ξεκινούν και στο κανονικό μας άνοιγμα. Οπότε έχουμε εδώ και λίγο κακή ενέργεια και τύπου γλωσσοφαγιά και τέτοια. Ξέρεις, ο κακός μάγος είναι οι 2 ράβδοι, έτσι το έχω πει πολλές φορές, η κακή ενέργεια, να σου το πω έτσι. Απ' την άλλη μας λέει ότι με τα 5 ξύφη θα δώσει κάποιες μάχες εκεί που βρίσκεται. Για να δούμε. Γιατί υπάρχει μια κατάσταση με χρήματα εκεί, με τα 8 πεντάκτηνα. Είχαμε τα 7 πεντάκτηνα εμείς, πρέπει να τακτοποιήσει κληρονομικά θέματα, άρα αν έχει οικογένεια, παιδιά μπορεί να φοβούνται ότι θα πάρεις εσύ την περιουσία κτλ. Πρέπει να τακτοποιήσει τέτοια ζητήματα. Έχει να κάνει με χαρτιά, τα πεντάκτηνα, κράτος, νομίσματα, κάτι να χωριστεί, κάτι
να οριμάσει, να βελτιωθούν πράγματα. Μάλιστα, για να δούμε αυτή την Πανσέλινο, είπαμε ότι επηρεάστηκε πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος, όπως και εσύ. Για να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Ναι, βλέπεις τα δύο ξύφη. Επηρεάστηκε γιατί δεν ξέρει εσύ τι σκέφτεσαι. Όπως και εσύ δεν ξέρεις τι σκέφτεται αυτός. Δύο ξύφη. Δύο ράβδι, δύο ξύφη. Μιλάμε το μυαλό αυτού του ανθρώπου είναι κουρκούτι αυτή τη στιγμή, όπως και ίσως το δικό σου. Τι σκέφτεται, να έχεις μια αγωνία, γιατί δεν αποφασίζει, γιατί δεν έρχεται, γιατί δεν στέλνει μήνυμα. Προσπαθεί και αυτός και εσύ από τη μία να μην το δείτε πολύ συναισθηματικά, να δείτε ρε παιδί μου ότι έλα μωρέ, εντάξει, και μπορούμε να προχωρήσουμε και παρακάτω, και όμως δεν σας βγαίνει αυτό. Μια προσπαθείτε να το πείτε για τον κόσμο, αλλά μέσα σας δεν σας βγαίνει αυτή η ιστορία. Έχουμε το αστέρι εδώ πέρα, έχουμε τις ευχές, έχετε ζητήσει να υπάρχει εδώ εξέλιξη. Για να δούμε. Και όχι απλά το ζητήσατε, το βλέπεις στο άπειρο, πάνω στο κεφάλι της κοπέλας, είναι η κάρτα της ισχύως. Βάλετε όλη σας τη δύναμη εδώ για να γίνει αυτό το όνειρό σας πραγματικότητα, για να πάρει αυτός τις αποφάσεις που παίρνει εσείς. Έχετε παρακαλέσει, έχετε ευχηθεί, έχει γίνει εδώ χαμός. Έχετε βάλει πολύ μεγάλη ενέργεια. Γιατί όμως, γιατί είπαμε ότι είστε κάρμα, οπότε μπορούσατε να το κάνετε αυτό. Έχουμε τον υπότηξη φων λοιπόν που παίρνει απόφαση να κόψει τον οφάλιο λόρο από το φίδι εδώ που έχει τυλιχτεί στη ζωή σας. Άρα έχετε ένα, κάτσε λίγο να ξεθολώσει, έχετε ένα πολύ σημαντικό εχθρό εσείς οι δύο. Ένας εχθρός μπορεί να είναι η απόσταση, ένας εχθρός μπορεί να είναι το εξωτερικό, ένας εχθρός μπορεί να βρίσκεται στο εξωτερικό, από το εξωτερικό, ξέρεις, έχετε προβλήματα εδώ πέρα. Πάντως έχουμε να κάνουμε με τον κόσμο εδώ και ο κόσμος έχει να κάνει ότι όλο αυτό που θα κλείσει τώρα πια, θα εκπληρωθούν οι ευχές σας με επιτυχία και με θρίαμβο. Δύο ράβδι. Παίρνει την απόφαση λοιπόν να κάνετε την καινούργια αρχή, από την αρχή ένα καινούριο κύκλο, να μπείτε σε ένα καινούριο κύκλο. Με τα 6 ξύφη είπαμε ότι αυτός ο άνθρωπος μετακινείται για να έρθει κοντά σου. 6 ξύφη, το βλέπεις έτσι. Η ίδια κάρτα, η μία κάρτα πάνω στην άλλη. Μετακινείται λοιπόν αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου, παίρνοντας όλα τα μαθήματα που έπρεπε να πάρει ύστερα από μια λογική κλέφτη που είχε στο παρελθόν. Με έναν άνθρωπο δηλαδή που μπορεί να έβγαινε στη ζωή σου και να πίστευε ότι πάντα θα το συγχωρούσες. Δεν διαφωνώ γιατί πάντα το συγχωρούσες, αλλά τώρα έβαλες πολλά όρια εδώ πέρα. Η πόντις νερού έρχεται να γυρίσει τα πράγματα, έρχεται να γυρίσει τον τροχό, να σου πει την αλήθεια του, να σου πει για την αγάπη που νιώθει για σένα, να σου μιλήσει ειλικρινά. Μια πολύ βαριά ενέργεια ο τροχός. Ο τροχός είναι τώρα που θα φέρει τα πάνω κάτω, γυρίζοντας την τύχη σας, κάνοντας μια καινούρια αρχή. Με τα 7 ξύφη μας λέει ότι πάντα είχε το νου του προς τα εσένα, προς τα πίσω. Γιατί είστε το άλλο του μισό. Θα μου πεις πώς έκανε ό,τι έγινε ρε παιδί μου και μπόρεσε να με αποχωριστεί αυτός ο άνθρωπος. Άμα θα δεις γύρω υπήρχε κάτι σαν τυφώνα στη ζωή σας, δηλαδή κάτι άλλαξε γρήγορα και ξαφνικά από εκεί που δεν το περιμένατε, όχι μόνο από τη δική σας ιστορία, μάλλον στη ζωή αυτού του ανθρώπου έγιναν γεγονότα τα οποία ίσως δεν τα γνωρίζατε και άλλαξαν τη δομή της σχέσης σας ξαφνικά και αναγκάστηκε αυτός ο άνθρωπος να σε ελευθερώσει. Αλλά τι μας λέει, ότι δεν μπορούσε να αντέξει μακριά σου, δεν μπορούσε να αντέξει 9 ράβδι. Αυτός ο χωρισμός για αυτόν ήταν πάρα πολύ δύσκολη ενέργεια. Για να δούμε με τους 9 ράβδους και τους φόβους του. Εσύ σαν βασίλισσα ράβδων πέφτεις επάνω τώρα, φοβάται γιατί σε βλέπει ή νιώθει ή σε βλέπει, μαθαίνει ότι έχεις γίνει πολύ δυναμική, ότι σαν να άρχισες να είσαι πάλι στη δύναμή σου έτσι όπως έχει γνωρίσει. Με την αυτοπεποίθησή σου, τη δημιουργικότητά σου, ξέρεις όλα αυτά. Και με τα 7 πεντάκτηνα ήρθε η ώρα να δούμε τι έχουμε να πάρουμε από αυτή την ιστορία. Τι έχουμε να πάρουμε, για να δούμε. Περίμενε. Έχουμε να πάρουμε τα 4 πεντάκτηνα, μια κατάσταση που... έκλεισε.
στα 10 κύπελα. Με τα 4 πεντάκτηνα αυτός ο άνθρωπος δεν θέλει να σε χάσει με τίποτα. Γίνεται πολύ κτητικός όταν πρόκειται για σένα. Δεν θέλει να σε μοιραστεί με κανέναν ή για κανέναν λόγο και με κανέναν. Θέλει να ολοκληρωθεί όλη αυτή η υπόθεση, να πάτε στα 10 κύπελα. Τι κάνετε πάντα, τι μας βγαίνουν στα ανοίγματα, μια διαδρομή κάνει ένα ζευγάρι. Κάνει μια διαδρομή, μια ιστορία, χτίζει μια ιστορία με τον πόνο, τη χαρά, τη θλίψη, ξέρεις. Αυτό που λέμε ότι αναγέννηση, ρε παιδί μου, περνάει όλο αυτό από στάδια. Με μαθήματα, με διλήμματα και όλα αυτά, όλα τα συναισθήματα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, όποια εμπόδια και να έχει, θέλει να τα ξεπεράσει, γιατί δεν μπορεί να σε μοιραστεί, δεν μπορεί να δεχτεί ότι θα σε πιάσει κάποιος άλλος εσένα, ότι θα σε χάσει από κάποιο άλλο πρόσωπο. Τώρα το αντιλαμβάνεται πιο πολύ από ποτέ, δηλαδή όποιος σε κάνει έτσι, ας πούμε έτσι, θα τρελαθεί αυτός ο άνθρωπος αν μάθει κάτι τέτοιο, ίσως όπως και εσύ. Θέλουμε λοιπόν τα 10 κύπελα, τα θέλετε εσείς και σας τα εύχομαι. 10 κύπελα, έρχεται μια ολοκλήρωση λοιπόν με τον κόσμο, με τον τροχό. Βλέπεις κύκλοι τώρα, πεντάκτηνα εδώ, οι εραστές κύκλος, ο χρόνος κύκλος. Μιλάμε, έρχεται ένας καινούριος κύκλος λοιπόν, ολοκληρώνοντας έναν παλιό, τον κλείνετε, τον αφήνετε πίσω, που υπήρχαν ματαιότητες, πόνοι και όλα αυτά. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, κάνε ένα like. Αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις, κάνε εγγραφή και πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Όταν ανεβαίνει ένα βίντεο, από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας και άλλα βίντεο που γίνονται. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny, το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα του βράδυ κάνουμε ένα 2ωρο περίπου live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Οπότε είναι μια κατάσταση μέσα σε αυτή την αναδρομή του Ερμή που έχουμε τώρα και περιμένουμε αυτές τις επανασυνδέσεις. Επηρεαστήκαμε και επηρεαζόμαστε, όπως είδες, πολύ από την Πανσέλινο που είχαμε, γιατί μιλάει για πολύ βαριές ενέργειες. Όποιος κάνει εδώ πέρα επανασύνδεση και μείνει θα είναι για πάρα πολλά χρόνια τουλάχιστον. Βέβαια υπάρχουν και επανασυνδέσεις που δεν θα πετύχουν, το ξέρεις αυτό. Είπαμε, κάποιος έρχεται για να δούμε αν ορίμασε ή όχι. Εντάξει, το θέμα είναι ότι γυρίζουν τα πράγματα και θα υπάρχει εξέλιξη και κίνηση, αυτό μας ενδιαφέρει και έρχεται μια ολοκλήρωση για τη ζωή σου που έχει να κάνει με την αγάπη και την ευτυχία, το οποίο σου το εύχομαι, μας το εύχομαι, να πάνε όλα καλά παρακάτω σε ό,τι αφορά την αγάπη, γιατί χωρίς αυτήν είμαστε μισοί, γιατί μας δίνει μια κινητήριο δύναμη. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.